Και θέλω τώρα να καθίσεις ή να ξαπλώσεις ναυαυτικά και να αφήσεις τα μάτια σου να κλείσουν. Να κλείσουν απαλά και ήρεμα. Και δεν χρειάζεται καν να προσπαθείς να χαλαρώσεις. Απλά αφήνεις τα μάτια σου να βαρύνουν. Να γίνουν ευχάριστα, βαριά και άνετα. Χαλαρά και ήρεμα. Απλά βαραίνουν. Και μπορείς να εστιάσεις την προσοχή σου σε αυτή τη διαδικασία που υπάρχει μέσα σου από τότε που γεννήθηκες. Σε αυτόν τον αργό και γαλήνιο ρυθμό της αναπνοής σου. Και με κάθε γαλήνια και ήρεμη εισπνοή γεμίζεις τα πνευμόνια σου με φρέσκο και αναζωογονητικό οξυγόνο. Ενώ με κάθε εκπνοή σου αφήνεις οποιαδήποτε ένταση να φύγει από το σώμα σου και από το νου σου. Και συνεχίζεις να αναπνέεις ήρεμα, χαλαρά, διαφραγματικά. Και η διαφραγματική αναπνοή είναι αυτή η υπέροχη αναπνοή που κάνεις όταν αναπνέεις από την κοιλιά σου. Εισπνέεις και φουσκώνει η κοιλιά σου σαν μπαλόνι. Ενώ εκπνέεις και αδειάζει η κοιλιά σου όλο τον αέρα. Και αυτό είναι τόσο ανακουφιστικό, να αναπνέεις ήρεμα, ήσυχα, χαλαρά, γαλήνια. Και δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα απολύτως. Δεν χρειάζεται καν να προσπαθήσεις να χαλαρώσεις. Απλά αφήνεσαι στον ρυθμό της αναπνοής σου. Και η ίδια αναπνοή σου σε οδηγεί στο άφημα, στη χαλάρωση, στην ηρεμία νου και σώματος. Υπέροχη αίσθηση. Και τώρα μπορείς να εστιάσεις όλη την προσοχή σου στα μάτια σου. Και τα μάτια σου αρχίζουν να γίνονται όλο και πιο βαριά. Και βαραίνουν με την κάθε σου ανάσα. Γίνονται όλο και πιο βαριά. Και αρχίζεις να βυθίζεσαι σε βαθιά χαλάρωση. Και να συνεχίζεις να αφήνεσαι και να χαλαρώνεις. Όλη αυτή η υπέροχη αίσθηση ευχάριστου βάρους απλώνεται από τα μάτια σου, σε όλο το πρόσωπο, στο κεφάλι σου, στον αυγένα σου. Καταβαίνει μέσα από το λαιμό σου, στον θώρακα. Γεμίζει τα πνευμόνια σου. Έπειτα κατεβαίνει στην κοιλιά σου και πλημμυρίζει όλα τα όργανα του κορμιού σου με ευχάριστο βάρος βαθιάς χαλάρωσης. Και τα ανακουφίζει, τα χαλαρώνει, τα γαληνεύει, τα ηρεμεί. Και το ευχάριστο βάρος κατεβαίνει στη λεκάνη, από τους γοφούς, στους μυρούς, αργά αργά, μέχρι τα γόνατα, στις γάμπες, μέχρι τις άκρες των ποδιών. Και οποιαδήποτε ένταση, οποιαδήποτε δυσφορία φεύγει από τις άκρες των δαχτύλων των χεριών και των ποδιών.
φεύγει. Εξατμίζεται. Χάνεται. Και σε πλημμυρίζει μια πρωτόγνωρη αίσθηση βαθιάς χαλάρωσης, γαλήνης και ηρεμίας. Και είναι με τόσο ευχάριστη η αίσθηση. Απλά απόλαυσέ την. Και θα σε αφήσω για λίγο να την απολαύσεις. Και θα σου μιλήσω και πάλι σε λίγο. Πολύ ωραία. Και τώρα με αυτή την ευχάριστη αίσθηση θέλω να αφήσεις και τα εσωτερικά μάτια, τα μάτια του νου σου να κλείσουν και αυτά και να βυθιστείς ακόμα περισσότερο στον εαυτό σου, στο δικό σου επίπεδο χαλάρωσης, γαλήνης και ηρεμίας. Αλλά μπορείς να πας και ακόμα βαθύτερα, ακόμα βαθύτερα. Και θα σε αφήσω για άλλη μια φορά να το απολαύσεις αυτό και θα σου ξαναμιλήσω σε λίγο και πάλι. Απλά αφήσου. Δεν χρειάζεται καν να προσπαθείς. Και καθώς ακούς και πάλι την φωνή μου, μπορείς να κρατήσεις από αυτή την εμπειρία οτιδήποτε επιθυμείς να κρατήσεις. Μπορείς να το κρατήσεις για όσο θέλεις, για όσο επιθυμείς και το χρειάζεσαι. Υπέροχα. Και τώρα ήρθε η στιγμή να επιστρέψεις το εδώ και τώρα. Και θα σε βοηθήσω να το κάνεις αυτό μετρώντας από το 1 μέχρι το 5. Και όταν φτάσεις στο 5 θα βρίσκεσαι στο εδώ και τώρα, με απόλυτη αναζωογόνηση και ηρεμία ταυτόχρονα. Και αρχίζω να μετράω. 1. Αρχίζεις να αισθάνεσαι το σώμα σου στο παρόν. 2. Οι φυσικές αισθήσεις επιστρέφουν στα χέρια σου και στα πόδια σου. 3. Ο νους σου προσανατολίζεται στο εδώ και τώρα. 4. Επανέρχεσαι αργά και σταθερά. Και 5. Τα μάτια σου ανοίγουν χαλαρά και ήρεμα.